Αυτή αφορά το τομέα αθλητισμός και μάθηση. Καταρχάς, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον τιμόμενο παλικάρι για την απίστευτη ωριμότητα που είχε να περιμένει έως τώρα για την βράβευσή του. Υπήρχε όμως λόγος που περίμενε μέχρι τώρα. Ο Μάνος Μπουρλιώτης είναι ποδοσφαιριστής του Γυμναστικού Συλλόγου Κεσαριανής. Είναι βασικός στην ομάδα νέων και με συμμετοχή στην εθνική ομάδα. Ένας νέος που αφιερώνει πολλές ώρες στην προπόνηση για να είναι σε θέση να ανταποκρίνεται στις ποδοσφαιρικές υποχρεώσεις του και να διακρίνεται στο άθλημα που αγαπάει. Η αγάπη και τα οράματά του όμως δεν περιορίζονται στα στενά όρια ενός ποδοσφαιρικού γηπέδου. Απλώνονται στο αχανές σύμπαν. Ο Μάνος έχει μεγάλο ενδιαφέρον για την αστρονομία, τον μαγεία αρμονία των άστρων και τα μυστήρια του ουρανού. Το 2011 ήταν για τον Μάνο μια χρονιά σταθμός. Με τις μπάλες του ποδοσφαίρου τα κατάφερε μια χαρά, αφού η ομάδα του, ο Γυμναστικός Σύλλογος Κεσαριανής, κατάκτησε το πρωτάθλημα νέων της ΕΠΣΑ. Και με τις μπάλες του διαστήματος όμως τα κατάφερε ακόμα καλύτερα. Μετά από μια επίπονη σειρά διαγωνισμών σε πανελλαδικό επίπεδο, κατάφερε να βρεθεί στην πρώτη πεντάδα μαθητών που εκπροσώπησε τη χώρα μας στην 5η Ολυμπιάδα Αστρονομίας και Αστροφυσικής που έγινε από 28 Αυγούστου έως 3 Σεπτεμβρίου στην Πολωνία. Και εκεί, ανάμεσα σε 140 μαθητές από 27 χώρες όλου του κόσμου, έκανε άλλο ένα καλό παιχνίδι και με τη βαθμολογία του απεσπούσε τη τιμητική διάκριση. Δεν χρειάζονται περισσότερα. Το ποδόσφαιρο κερδίζει πολλά όταν έχει τέτοια αστέρια. Και εμείς απλά αισθανόμαστε ιδιαίτερη τιμή που παραγράφουμε ένα τέτοιο παιδί. Για την βράβευση του Μάνου Μπουρλιώτη θα παρακαλέσω τον κύριο Νίκο Γελαδά, καθηγητή του τμήματος Εργοφυσιολογίας του τμήματος ΤΕΦΑ του Πανεπιστημίου Αθηνών, να κάνει την βράβευση. Να πω δύο λόγια. Συγγνώμη, αλλά περίμενες για μένα, δεν μπορούσα να έρθω νωρίτερα. Και δράτω με τις ευκαιρίες να δώσω συγχαρητήρια στους διοργανωτές για την καλή προσπάθεια που έχουν κάνει. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα σε όλη την ελληνική κοινωνία, αλλά μερικά από αυτά είναι στο παιδικό ποδόσφαιρο και στα τμήματα υποδομής των συλλόγων. Μπορεί να γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Προϋπόθεση είναι να μιλάμε μεταξύ μας. Και αν μιλάμε μεταξύ μας, νομίζω θα βρούμε οι περισσότεροι κώδικα να επικοινωνήσουμε. Δεύτερο, θα ήθελα να πω σε όλους τους παράγοντες και γονείς που είναι εδώ δύο απλά πράγματα τα οποία δεν είναι προσωπικές μου απόψεις. Αν ψάξετε την παγκόσμια βιβλιογραφία, θα τα δείτε να είναι καταγεγραμμένα και ξεκάθαρα. Ένα, τα παιδιά τα οποία ασχολούνται με τον αθλητισμό έχουν δυνατότητες να αποδώσουν πολύ καλύτερα στα μαθήματά τους. Δύο, αυτό δεν πρόκειται να γίνει εάν δεν τηρήσουμε εμείς και τα παιδιά κάποιες προϋποθέσεις. Προϋποθέσεις είναι μία, να τους δώσουμε το περιβάλλον να διαβάσουν, και δεύτερο, να καταλάβουν ότι μπορούν, όπως πολλοί άλλοι, να συνδυάσουν και τον αθλητισμό, και αν έχουν το ταλέντο και τον αθλητισμό υψηλού επίπεδου, και τις καλές επιδόσεις. Τέτοιες προϋποθέσεις είναι πολλές, δεν θα κάνω διάλεξη εδώ, αλλά θα σας δώσω ένα απλό παράδειγμα. Πρέπει πρώτα να διαβάζουν και μετά να πηγαίνουν στην προπόνηση. Δεν μπορεί ο αθλητής να διαβάζει μετά από την προπόνηση, γιατί είναι κουρασμένος. Λοιπόν, συγχαρητήρια Μάνο, εσύ θα ξέρεις να τους πεις πολύ περισσότερα από μένα. Ένα άλλο θέμα είναι ότι πρέπει να είσαι οργανωμένος, να μην χάνεις τον χρόνο σου, γιατί άμα χαλάσεις πολύ χρόνο στον αθλητισμό και πολύ χρόνο στα διάφορα άλλα, δεν έχεις χρόνο για διάβασμα. Συγχαρητήρια και πάλι. Καλή προπονή. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι εδώ σήμερα και είναι τιμή που παίρνω αυτό το βραβείο. Σίγουρα ήταν κάπως αναπάντεχο, δεν περίμενα μια αθλητική ένωση να με βραβεύσει για μια διάκριση στην αστρονομία. Περίμενα να το βρω από πολιτεία ή κάπου αλλού. Γι' αυτό θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικές τέτοιες συναντήσεις να συνεχιστούν. Γιατί καλύπτουν κενά και δίνουν και κίνητρα στους αθλητές, εκτός από την άσκηση του σώματος, να προκόψουν και στα μαθήματά τους, να ασκήσουν και το νου, κάτι που είναι εξίσου σημαντικό. Σας ευχαριστώ πολύ και συγχαρητήρια.
Ε,